Καλησπέρα. Παρόλο που είμαι της τηλεόρασης και μετράω 10 χρόνια, θα ήθελα τώρα τον κύριο Μπέντζαμιν Τζόουνς να μου πάρει το track, ίσως και αυτό τον προβολέα. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τους διοργανωτές του TEDx Patras που με κάλεσαν. Είμαι ένας άνθρωπος που αγαπάει πάρα πολύ τα ταξίδια και με την παραμικρή αφορμή θέλω να ταξιδεύω. Νομίζω ότι γι' αυτό κιόλας η δημοσιογραφία ήταν από τα επαγγέλματα που επέλεξα πολύ γρήγορα. Δεν σ' άφηνε να είσαι στατικός. Δεν είχες ένα γραφείο σταθερό, κυρία Στούμπου, καταλαβαίνετε πολύ καλά τι λέω. Και αυτό για μένα είναι το ιδανικό περιβάλλον εργασίας, με ένα χάρτη αγκαλιά. Τη σήμερα ημέρα έχω και το GPS, η αλήθεια είναι, μόνο που το σημερινό μου GPS με έκανε να χάσω λίγο το δρόμο για το πανεπιστήμιο. Λίγο με τα μεγάλα δημόσια κτίρια κάτι παθαίνουν τα GPS. Θα λυθεί, φαντάζομαι, σύντομα. Και ναι, το ταξίδι είναι ένα κομμάτι της ζωής μου πολύ σημαντικό. Φαντάζομαι ότι σε όλους είναι πολύ σημαντικό. Οριμάζεις. Καλά, μπορώ να σας πω ένα ολόκληρο αλφάβητο με το τι μπορείς να πάθεις ταξιδεύοντας, αλλά δεν είναι, νομίζω, αυτό το σημερινό μας θέμα. Το θέμα, λοιπόν, είναι και επειδή και ο κ. Κοστάλας μίλησε για την τηλεόραση από όπου προέρχομαι, εξαιτίας της βρίσκομαι εδώ εξάλλου σήμερα. Τι θα σας πω, λοιπόν, για αυτό το ταξίδι που κάνω τα τελευταία 10 χρόνια στο επαγγελματικό μου αυτό κομμάτι που λέγεται τηλεόραση και μένουμε Ελλάδα. Μένουμε Ελλάδα τελεία, χωρίς ερωτηματικό, θα σας το πω και αυτό αργότερα. Λοιπόν, πριν από 10 χρόνια, λοιπόν, ένας φωτισμένος διευθυντής της τηλεόρασης, την οποία θεωρώ ότι κακώς χτυπάμε όλοι ανελέητα, γιατί δεν έχει μόνο κακά πράγματα να προσφέρει, είναι καλή καημένη, την ταλαιπωρούμε και εμείς βέβαια με τις επιλογές μας, αλλά τέλος πάντων και αυτό είναι ένα άλλο θέμα για TEDx ενδεχομένως. Ένας φωτισμένος λοιπόν διευθυντής αποφάσισε ότι θέλει να ετοιμάσει ένα τηλεοπτικό πρόγραμμα που να στηρίζεται στην ελληνική εικόνα, στον ελληνικό τουρισμό, να τον προβάλλει, να τον αναδείξει. Και μας είπε, παιδιά, με εμένα και τον Γιώργο τον Αμυρά τότε, θέλετε να το παρουσιάσετε, βεβαίως. Τι καλύτερο. Εκπομπή, δουλειά δημοσιογραφική δηλαδή και ταξίδι. Η δημοσιογραφική αποστολή πάντα είναι το φετίχ του δημοσιογράφου. Πάρα πολύ ωραία. Θα το κάνετε αυτό καθημερινά μία ώρα την ημέρα. Τι? Μία ώρα την ημέρα. Βεβαίως. Μα τι θα δείχνουμε? Θα δείχνετε. Μα τι θα δείχνουμε? Μύκονο, Σαντορίνη, λίγο Πάρο. Μα πώς Μύκονο και Σαντορίνη, πια? Όχι, λέει, θα βρείτε. Και κάπως έτσι, λοιπόν, φορτωθήκαμε στον τηλεοπτικό αέρα. Μπήκαμε σε μια διαδικασία να στήσουμε ένα τηλεοπτικό πρόγραμμα. Μπήκαμε στα καράβια. Ξεκινήσαμε. Φτάσαμε σε πολύ ωραία νησιά. Άρχισαμε να ανακαλύπτουμε ότι δεν είναι μόνο η Μύκονος και η Σαντορίνη. Όχι, όχι, όχι. Είναι και άλλα μέρη. Είναι και η Σύρος. Έχετε πάει στη Σύρο? Πολύ ωραία. Τη γνωρίζετε, λοιπόν. Ήταν η Σύρος. Ήταν πάρα πολύ ωραίες παραλίες που δεν βρίσκονται απαραίτητα σε νησιά. Στο Πύλιο, για παράδειγμα. Βλέπετε την οργάνωση. Παραοργανώθηκαν εδώ, δηλαδή. Τέλος πάντων, είχε πάρα πολλά πράγματα να δείξει. Αυτό το γεγονός δεν τελείωνε. Πραγματικά. Άρχισαμε να φτάνουμε και σε ανεξερεύνητα μέρη. Εκεί πέρα που μπορούσε να φτάσει μόνο με σκάφος ή κολυμπώντας. Δεν ήταν κακό. Η αλήθεια είναι ότι πάρα πολλοί κόσμος άρχισε να βλέπει αυτή την εικόνα της χώρας με μεγάλο ενδιαφέρον. Δεν πίστευε ότι μα υπάρχουν αυτά τα νερά, μα πώς Χριστέ μου είναι η θάλασσα έτσι με τέσσερις διαφορετικές διαφαθμίσεις του μπλε στη λευκάδα. Τι συμβαίνει εδώ, αυτή είναι η χώρα μας. Κι όμως, ναι. Και κάπως έτσι λοιπόν αυτό το ταξίδι πήρε πολλά χρόνια. Είχαμε και αποτυπώματα από ξένους φίλους, ο καθένας στην παραλία του, στο μετερίζι του. Μια χαρά. Πολύ ωραία. Πέρναγε ο καιρός. Πέρναγαν πάρα πολλά χρόνια. Και ξέρετε, ο τουρισμός είναι μεγάλη βιομηχανία. Όχι μόνο για την Ελλάδα, παγκοσμίως. Θέλω να κάνω εδώ μια μικρή παρένθεση. Ξέρετε, μην φοβάστε, έχω βάλει μόνο φωτογραφίες προσωπικές μου για να μην έχουμε θέματα με πνευματικά δικαιώματα. Να σας πω λοιπόν ότι ο τουρισμός παγκοσμίως είναι μεγάλη βιομηχανία. Μάλιστα, ο Παγκόσμιος Οργανισμός Τουρισμού, ενώ προέβλεπε ότι μέχρι το 2030 θα υπάρχει μια πολύ συγκρατημένη έτσι, ροή ταξιδιωτών. Έχουμε φτάσει μόλις πέρυσι να ταξιδεύουν στον πλανήτη 1,1 δισεκατομμύριο τουρίστες. Δεν το λες άσχημο τον αριθμό σε σχέση με το πώς είμαστε. Και ο τουρισμός ετησίως, μάλλον συγγνώμη, ημερησίως, να φέρνει, να διακινεί 3,8 δισεκατομμύρια δολάρια. Λοιπόν, σκεφτείτε τώρα εμείς που σαν χώρα δεν τα πήγαμε άσχημα. Δηλαδή από το 2005 μέχρι το 2010 πάρα πολύ ωραία πήγαμε. Και δώσαμε το Θεό λίγο βασιλέματα, είχαμε να δώσουμε. Και αυτό ξέρετε είναι από το Λαγονίσι, δεν είναι ούτε καν από την αγαπημένη Σαντορίνη. Πάλι στη Σύρο εδώ, ξέρετε, ο κόσμος διασκεδάζει, πάρα πολύ ωραία περνάμε. Γραφικότητα, αυθεντικότητα, αρχίζει σιγά σιγά και το μικρό το νησάκι να
το παραδοσιακό, κάτι να φέρνει από τα παλιά τα χρόνια. Το πουλάμε, βγάζουμε την εικόνα μας προς τα έξω και ο κόσμος το αγαπάει. Και βεβαίως και εμείς επεκτηνόμαστε. Τώρα δεν είμαστε μια εκπομπή καλοκαιρινή. Πάμε και σε καταράκτες. Εντάξει, τώρα εδώ βλέπετε έτσι. Λιγάκι έχουμε ξεφύγει. Είναι μια κολόνα, δεν ξέρουμε γιατί είναι εκεί. Υπάρχει όμως ένα καταράκτη πανέμορφο. Στην Αρκαδία είναι αυτός, δίπλα, στο καταράκτη στη Λεπίδα. Πάμε σε λίμνες. Σε παραδίπλα νόμο επίσης είμαστε στην λίμνη Τσιβλού. Τα ξέρετε, δεν τα ξέρετε. Ωραία. Λοιπόν. Και αυτή είναι από τα δικά μου μέρη. Λίμνη Πλαστήρα, η Ελβετία της Ελλάδας, σου λέει. Ποια Ελβετία της Ευρώπης, ποια Ελβετία. Εδώ, ορίστε, δική μας λίμνη. Λοιπόν, πήγαμε πάρα πολύ καλά τουριστικά, αναπτύξαμε και τις δραστηριότητες, υπέβει ο κόσμος, πηγαίνει και στους αρχαιολογικούς χώρους, ανεβαίνει, μιλιούνια. Μην κοιτάτε πότε είναι ανοιχτή και πότε κλειστή, ανεβαίνουν πάντως, δεν έχει σημασία. Πάμε και στα μνημεία μας, εδώ είναι το μοναστήρι της Πλουσιώτισσας, αν δεν το ξέρετε. Λοιπόν, μπήκαμε πολύ δυνατά στον τουρισμό και η αλήθεια είναι ότι και εμείς δεν το πιστεύαμε ότι θα συνεχίσουμε να έχουμε εικόνες και πλάνα και εικόνες και πλάνα, μέχρι και τους Κινέζους που παντρεύονται στη Σαντορίνη. Είδαμε γιατί και αυτό έχει γίνει πια μια τάση. Γέμισε η χώρα τάσεις, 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 τάσεις. Και είπαμε όλοι, δόξα τω Θεώ. Δυστυχώς δεν έχω βρει το «Βοήθα Παναγιά» που ήρθε στη συνέχεια, γιατί βεβαίως όλα αυτά ήταν καλά μέχρι το 2010. Καλά τα πήγαμε. Έλεγαν όλοι ότι ο τουρισμός μας είναι η βαριά βιομηχανία και όντως υπήρξε. Μπαίνανε χρήματα, μπαίνανε δις. Περίπου 12 δις, 11 δις ήταν τα καλύτερά μας χρόνια εκεί το 2007-2008. Αν το σκεφτείς, ο τόπος που αναδείχθηκε, τα πήγε ωραία. Καλά ήτανε. Ήρθε η κρίση όμως. Και τι κάνεις. Και πώς το δουλεύεις και εσύ στην τηλεόραση, γιατί πραγματικά όλα αυτά τα είδαμε στην τηλεόραση, ωραία ήταν. Αλλά τι κάνεις τώρα, ο κόσμος δεν μπορεί να ταξιδέψει στην Ελλάδα. Θα έρθει μόνο ο ξένος, αλλά και ο ξένος που έρχεται έχει αγοράσει πολύ φτηνά. Εντάξει, δηλαδή ίσα βάρκα σε νερά, ίσα να πούμε ότι έχουμε εκατομμύρια και ρεκόρ επισκεπτών. Δεν μπαίνουν τόσο παραπάνω χρήματα στο ταμείο. Και το κυριότερο, εσύ τι κάνεις, πού πας, πώς μπορείς να υποστηρίξεις αυτόν τον τόπο ο οποίος βλέπει ακόμα και τον τουρισμό να καρκινοβατεί, κάτι να παθαίνει, να εξαρτάται από το αν θα έχει επεισόδιο στο Σύνταγμα, αν θα έχει την Τρόικα ή τους δανειστές και όλα αυτά που μας συμβαίνουν καθημερινά. Τι κάνεις. Και η αλήθεια είναι ότι και εμείς προβληματιστήκαμε πάρα πολύ, γιατί ενώ είχαμε καλύψει τη θάλασσα των τόπων, καταλάβαμε ότι έπρεπε να αρχίσουμε να βλέπουμε τη θάλασσα των φωνών, το sea of voices, να στραφούμε σε αυτό που δεν είδατε τόσες ώρες στις φωτογραφίες μου, τους ανθρώπους. Εντάξει, ξέρω τους Κινέζους, έτσι. Πού είμαστε εμείς οι Έλληνες, κάπου πρέπει να είμαστε κι εμείς. Κάτι πρέπει να κάνουμε, κάτι πρέπει να αλλάξουμε. Και η αλήθεια είναι ότι υπάρχουμε. Υπάρχει αυτή η Ελλάδα που κάτι κάνει άλλο. Δεν τολμώ να πω τη λέξη ανάπτυξη, γιατί για να αναπτυχθείς πρέπει να έχεις τα χέγγια και τις προδιαγραφές και κυρίως την υποστήριξη. Δεν υπάρχει και το ξέρετε όλοι πάρα πολύ καλά, είτε εργάζεσαι στο δημόσιο τομέα είτε στον ιδιωτικό. Τι κάνεις λοιπόν, πώς το αντιμετωπίζεις. Στρέφεσαι εκεί που στρέφεται κάθε άνθρωπος στον μικρό του κόσμο, στη μικρή του κοινωνία, στο διπλανό του. Βλέπει τι κάνει η κυρία Μαρία, τι κάνει ο κύριος Πέτρος, τι κάνει η Ματούλα, πώς ενεργοποιούνται. Τα νέα παιδιά που φεύγουν στο εξωτερικό και παρόλα αυτά γυρνάνε, τι κάνουν, πώς αξιοποιούν τις γνώσεις τους και δεν τις παίρνουν να φύγουν στο εξωτερικό και να μεγαλουργήσουν, γιατί το ξέρετε πολύ καλά, έξω μεγαλούργεις, εδώ. Κάπως εκεί λοιπόν τα πράγματα μας οδήγησαν από μόνα τους. Οδήγησαν εμάς ενώ την εκπομπή, κατ' επέκταση και την τηλεόραση. Θέλω να πιστεύω ότι ως μέσο πρέπει εσύ να το καθοδηγείς, εσύ ο θεατής να το καθοδηγείς, τι θέλεις, να του δώσεις εσύ την κατεύθυνση και τη δύναμη να το κάνει. Δεν το κάνει από μόνο του, προφανώς. Και έτσι λοιπόν αρχίσαμε να στρεφόμαστε τα τελευταία χρόνια, όσο κι εμείς πήγαινε το βαρκάκι μας και λέγαμε και δόξα τω Θεώ και βοήθα Παναγιά, να κοιτάμε τους ανθρώπους, να κοιτάμε τις μονάδες, τις τοπικές κοινωνίες, να φωνάζουμε και να μιλάμε και να οριόμαστε για το ότι η κατάσταση είναι στα χέρια μας. Αν μπορούμε να αλλάξουμε κάτι, θα το αλλάξουμε μόνοι μας. Θα αυτοοργανωθούμε. Χειρονακτική δουλειά. Ξέρετε, μιλώντας, να κάνω μια παρένθεση, θα σας πω ότι όταν είπα σε ένα πολύ καλό μου φίλο
ένα πολύ φωτισμένο άνθρωπο που επίσης κάνει πράγματα για τον τόπο του, αθόρυβα και σιωπηλά για την Ικαρία, ο φίλος μου Κωνσταντίνος, του λέω, ξέρεις, θα μιλήσω στο CEO Voices και μου λέει, ωραία, δηλαδή θα πεις για το ότι δεν πρέπει να επιπλέουμε, αλλά να κολυμπήσουμε. Και έχει δίκιο. Αυτό είναι, αυτό πρέπει να κάνουμε, σε μια θάλασσα ζούμε δίπλα, πρέπει να κολυμπήσουμε. Έτσι λοιπόν, στραφήκαμε, για να μην σας κουράζω, πολύ σε ανθρώπους που κάνουν πάρα πολλά πράγματα και θα ήθελα, επειδή είχα τη χαρά να τους γνωρίσω κάνοντας αυτή τη δουλειά, είμαι πολύ τυχερή που το κάνω αυτό, να γνωρίσω πάρα πολλούς αξιολόγους ανθρώπους. Κάποιους θέλω να σας τους γνωρίσω λοιπόν. Η κυρία Μαριάννα Καζάκη. Βλέπετε, κρατάει αμπελόφυλλα στα χέρια της. Η κυρία Μαριάννα ζει στη νέα γωνιά της Χαλκιδικής. Εδώ και κάποια χρόνια με το σύζυγο και τα δύο αγόρια της, τους δύο γιους της. Τα αμπέλια που είχαν με σουλτανίνα αποφάσισαν, επειδή κάτι πήγε στραβά στην καλλιέργειά τους, να τα εκμεταλλευτούν διαφορετικά. Άρχισε λοιπόν η γυναίκα να μαζεύει τα αμπελόφυλλα και να κάνει, να τα συσκευάζει, να τα τυποποιεί και να τα εξάγει. Καταρχάς τα έδωσε σε όλη την υπόλοιπη Ελλάδα, αλλά τώρα πια έχει φτάσει να τα στέλνει στην Ιαπωνία και φτιάχνουν σούσι με αυτά τα αμπελόφυλλα. Πώς σας φαίνεται, τρώτε σούσι? Δεν σας συγκινεί το σούσι. Εντάξει, δεν πειράζει. Ντολμαδάκια όμως μπορεί και να φάτε, γιατί μετά την εξέλιξε τη δουλειά και άρχισε να φτιάχνει λαχανοντολμάδες. Μετά, ντολμαδάκια, όχι λαχανοντολμάδες, ντολμαδάκια να τα τυλίγει, να τα τυποποιεί και να τα στέλνει. Πώς το βρίσκεται? Από ένα μικρό χωριό στη Χαλκιδική. Κυρία Μαριάννα, είναι εξαιρετικά τα ντολμαδάκια σας, πρέπει να σας πω. Όπως σε πολύ ιδιαίτερη περίπτωση είναι η Στέβη η Θεοδόρου και ο Γιάννης ο Καρυπίδης, ένα νέο ζευγάρι, το οποίο πριν από μερικά χρόνια είχαν πάει σε ένα γάμο, λίγο πριν παντρευτούν οι ίδιοι. Και ήταν στη φάση που ετοιμαζόταν να πάνε στην Αγγλία για να βρουν δουλειά, γιατί εδώ πέρα δεν υπήρχε τύχη. Και τέλος πάντων πάνε σε ένα γάμο λοιπόν, πίνουν σαμπάνια και μέσα στη σαμπάνια υπήρχε βρόσιμος χρυσός. Σου λένε τα παιδιά, τι είναι αυτό? Τι ωραίο, τι έξυπνο. Και εν τω μεταξύ, η οικογένεια της Στέβης είχε κάποια μελίσια στην Εύβοια. Και μπήκε το δαιμόνιο, το αρχίζουν και το σκέφτονται. Και αποφάσισαν να φτιάξουν μέλι με βρόσιμο χρυσό, παρακαλώ, το οποίο τώρα θα το βρείτε στα Harrods. Αν έχετε την τύχη να ταξιδέψετε μέχρι εκεί, πάρτε μας και εμάς και ένα βαζάκι, είναι πάρα πολύ νόστιμο. Ο Γιάννης πάλι, ο Δρεμιλής, είναι από την Ανδρίτσανα της Ηλίας. Το βλέπετε εδώ με ένα αγαπημένο του φίλο, δεν θυμάμαι το όνομά του, θα με συγχωρήσει. Όταν το 2007 έγιναν μεγάλες καταστροφές στην Ηλία από τις πυρκαγιές, εκεί στην Ανδρίτσανα κοντά, ο ίδιος είχε κατηγορηθεί και καταστράφηκε. Και αποφάσισε να το γυρίσει στην εκτροφή γαϊδουριών. Στην πορεία ανακάλυψε ότι το γάλα της γαϊδάρας είναι πάρα πολύ ωφέλιμο, πάρα πολύ θρεπτικό, είναι το δεύτερο καλύτερο μετά το μητρικό γάλα. Και μέχρι πρόσφατα, που πάλευε ο άνθρωπος με τη γραφειοκρατία, δεν μπορούσε να το κάνει κάτι. Όμως τελικά βρέθηκε μια νομοθετική ρύθμιση και τώρα πλέον το πουλάει. Αν σας πω ότι έχει μεταξύ 70 με 100 ευρώ το λίτρο, κάτι μπορεί να κάνω και λάθος, αλλά έχει μεγάλη αξία. Εκεί θέλω να καταλήξω. Και ο Γιάννης, πιστέψτε με, είναι πολύ ευτυχής. Και το γάλα του είναι πολύ νόστιμο επίσης. Ο Μανώλης πάλι, που είναι διδάκτορος στο Πανεπιστήμιο της Κρήτης, αποφάσισε να εξελίξει τις καλλιέργειες αβοκάντο του πατέρα του. Αβοκάντο καλλιεργούν μόνο στην Κρήτη, στη Δυτική Κρήτη. Ο Μανώλης, λοιπόν, που είναι και υπεύθυνο, που ασχολείται με την πιστοποίηση, αποφάσισε να εξελίξει το προϊόν του και να το κάνει αληφή, deep. Έχει φτιάξει τρία εξαιρετικά βαζάκια, τα οποία έχουν φύγει στην Αμερική και έχουν γίνει ανάρπαστα. Γιατί είναι deep αβοκάντο που το βάζει με οτιδήποτε. Από πατατάκια, ό,τι μπορεί να φανταστεί. Μια χαρά στην Κρήτη, άρχοντας. Και βέβαια, πάλι στην Κρήτη, ο Χαράλαμπος Κιαγιάς πήρε το τοπικό έδεσμα, τους χοχλιούς, τους έβαλε σε ένα πολύ ωραίο βαζάκι, με μαϊντανό και σκόρδο, τους επεξεργάστηκε δηλαδή, τους τυποποίησε κι αυτός, και άρχισε να τους εξάγει πού? Στη Γαλλία. Λοιπόν, καθής αποφάσισε ότι θα πάρει την κατάσταση στα χέρια του. Και καλά κάνανε. Και ξέρετε, αυτά είναι τα μερικά ενδεικτικά παραδείγματα. Θα ήθελα, αν ήξερα, να έχω βάλει και τον Σπύρο του Ζαφυρόπουλου στην παρέα, τους νέους επιχειρηματίες του κυρίου Στεφανίδη νωρίτερα. Γιατί τι γίνεται τώρα, εμείς αυτή τη δουλειά κάνουμε σαν εκπομπή και νομίζω ότι αυτό είναι και το μέλλον μας. Να εξελίξουμε και να δώσουμε φωνή σε όλους όσους κάνουν αυτά τα πράγματα και δεν είναι εύκολο να τα μάθουν παρά έξω ή τέλος να τα μάθουμε εμείς εδώ γύρω, γιατί έξω τα ξέρουν. Εδώ κάπου, σε εμάς μεταξύ μας έχουμε χάσει την επικοινωνία. Λοιπόν, νομίζω ότι αυτό είναι. Εκεί μπορούμε να στραφούμε δυναμικά και στο να αναπτύξουμε τα προϊόντα μας και να συνεργαστούμε.
και να επικοινωνηθούν όλα αυτά και συνέργειες να κάνουμε. Και, εν πάση περιπτώσει, δεν ξέρω πώς θα πάει ο τουρισμός, αλλά η πατρίδα μας μπορεί να ζήσει και με τη Σαντορίνη, αλλά μπορεί να ζήσει και με τη Γεωργία και την κτηνοτροφία. Ωραιότατα προϊόντα έχουμε. Εμείς εδώ θα είμαστε να τα προβάλλουμε, να τα αναδείξουμε και, αν θέλετε, να σας φέρουμε και σε επαφή. Νομίζω ότι είναι ωφέλιμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελπίζω να μην σας κούρασα.